Έχω κοντά μου τον τερματοφύλακα του Παπάγου, τον Σίμω Καβαδία. Σίμω, πολύ σπουδαία νίκη σήμερα, αναμφίβολα για εσάς, ειδικά με τον τρόπο που ήρθε. Έτσι παίζατε με παίκτη λιγότερο και σκοράρατε στο τελευταίο λεπτό. Τι σημαίνει λοιπόν αυτή η νίκη για εσάς και για την συνέχεια του πρωταθλήματος? Κοιτάξτε να δείτε, ναι, σίγουρα ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Παίζαμε με ένα πολύ ποιοτικό αντίπαλο, μία από τις καλύτερες ομάδες στην Α κατηγορία. Ξεκινήσαμε πολύ καλά παρόλα αυτά το παιχνίδι. Πετύχαμε ένα γκολ πολύ νωρίς, το οποίο μας έδωσε ψυχολογία. Στη συνέχεια, παρόλο ότι δεν απειληθήκαμε σχεδόν καθόλου, δεχόμαστε μια κόκκινη κάρτα σε ένα σημείο το οποίο είναι πολύ κρίσιμο χρονικά. Νομίζω ήταν στο 25ο λεπτό. Για την κόκκινη κάρτα, επιτρέψτε μου να μην σχολιάσω. Αλλά παρόλα αυτά, από ό,τι φάνηκε, όχι μόνο δεν λυγίσαμε σαν ομάδα, αλλά συνεχίσαμε πιο δυνατά. Δεχτήκαμε ένα γκολ στο δεύτερο ημίχρονο από το πουθενά. Ο αντίπαλος δεν μας είχε απειλήσει. Ψυχολογικά όμως, από ό,τι φάνηκε, όχι μόνο δεν επηρεαστήκαμε, ίσα-ίσα φάνηκε κιόλας. Είχαμε και, αν δεν κάνω λάθος, 2-3 ευκαιρίες μετά τον γκολ, που πατήσαμε την αντίπαλη περιοχή, παρόλο που είχαμε μείνει με 10 παίχτες. Και εν τέλει, στο 93ο λεπτό, έγινε αυτό για το οποίο αγαπάμε όλοι το ποδόσφαιρο. Πετύχαμε το δεύτερο γκολ, που κατ' εμέ όμως ήταν απόλυτα δίκαιο. Γιατί σήμερα η ομάδα του Παπάγου, αν κρίνουμε συνολικά στην απόδοση, ήταν πολύ ανώτερη από την ομάδα των Σουρμένων, με όλο το σεβασμό προς τον αντίπαλο και το όνομά του. Σίμω, τι μπορεί να σημαίνει τώρα ο τρόπος που ήρθε η νίκη για τη συνέχεια του πρωταθλήματος για εσάς? Κοιτάξτε να δείτε. Όσο μεγάλο αντίπαλο και αν έχουμε κερδίσει, οι τρεις βαθμοί είναι τρεις βαθμοί. Πανηγυρίσαμε, ανέβηκε η ψυχολογία μας, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να είμαστε έτοιμοι για κάθε παιχνίδι. Αντιμετωπίζουμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Από εδώ και πέρα, ο στόχος είναι να συνεχίσουμε σε αυτό το επίπεδο, να εμφανιζόμαστε σε κάθε παιχνίδι αντάξει των προσδοκιών και από εκεί και πέρα τα αποτελέσματα πιστεύω ότι μέσα από τη δουλειά έρχονται από μόνα τους. Δύο λόγια για σένα τώρα, Σίμω, που έχει ξεκινήσει βασικός, παίζει βασικός. Πώς γύρισε τον Παπάγο καταρχάς, να πούμε? Από την αρχή της σεζόν. Το καλοκαίρι θες. Ναι, ναι. Έχεις κάνει ένα βήμα σημαντικό για σένα. Ποιοι είναι οι στόχοι σου λοιπόν? Εντάξει, κοιτάξτε να δείτε. Η στόχη μου, η ατομική, νομίζω είναι κάτω από το ομαδικό. Πάνω απ' όλα πάει η ομάδα. Από εκεί και πέρα, εντάξει, ο καθένας έχει τις βλέψεις για τον εαυτό του. Αλλά το σημαντικό αυτή τη στιγμή είναι να βοηθάω την ομάδα. Όποτε βοηθάω την ομάδα, νιώθω και εγώ πάρα πολύ καλά.